Κουτς, παλιός προπονητής εδώ στο Παναργαδικό. Βλέπεις τώρα να έχονται παλιές μνήμες πάλι στο γήπεδο με τις επιτυχίες της ιστορικής ομάδας. Φυσικά και έρχονται, γιατί τελευταία έχουμε πάει σε πολύ καλή αγωνιστική κατάσταση. Είμαστε μια ομάδα τώρα που μας έχουν όλοι τους υπόψη. Ξέρετε εννοώ, μας υπολογίζουν δηλαδή. Και η Σπάρτη τώρα που παίξαμε σήμερα το σημερινό παιχνίδι, που είναι ομάδα που είναι τρίτη βαθμολογία, δεν είναι καμιά ομάδα μικρή. Την παίξαμε, όπως είδατε, πολύ καλά και κερδίσαμε άνετα. Πιστεύω αν είχε γίνει πιο γρήγορα αυτό το πράγμα, ίσως να είχε μείνει ο Παναργαδικός και να είχε καλύτερη θέση. Για το σημερινό παιχνίδι μπορώ να πω ότι ήταν πολύ καλή η εμφάνιση της ομάδας, ιδιαίτερα στο δεύτερο μήχρονο, που μπορούσαν να κάνουν και άλλα τέρματα, αλλά φαίνεται η βελτίωση που έχει 100% η ομάδα από τον πρώτο γύρο. Πιστεύω ότι αν συνεχίσουμε έτσι θα πάρουμε πολλούς βαθμούς ακόμα και χρειαζόμαστε αυτούς τους βαθμούς, γιατί ο Παναργαδικός είναι μια ιστορική ομάδα που δεν πρέπει να είναι, έστω και αν υποβιβαστούμε, να είμαστε στο ψηλά με τους βαθμούς που θα έχουμε. Από τον κόσμο που έρχεται στο γήπεδο είσαι ικανοποιημένος ή περιμένεις? Όχι. Πιστεύω ότι έπρεπε να έχουν έρθει περισσότεροι, γιατί ο Παναργαδικός έχει πολύ μεγάλο κόσμο, αλλά δεν έγινε η κατάλληλη προετοιμασία από την αρχή της σεζόν. Γιατί αν είχαμε αυτά τα αποτελέσματα από την αρχή, θα ήταν, μη σου πω, 1.000 άτομα του λιγότερο με 1.500. Αλλά εν πάση περιπτώσει, αυτό είναι θα κάνουμε μια προσπάθεια μέσα στα 2 χρόνια που μας έρχονται τώρα, γιατί αυτό έχουμε όλοι που μαζευτήκαμε να φτιάξουμε αυτή την κατάσταση, να μπορέσουμε να αντιφιάλουμε σε μια σειρά, οπότε θα μπορέσουμε να ανέβουμε περισσότερα σκαλιά στην ομάδα αυτή. Είναι για μένα η ευκαιρία να ξαναρωτανέψει ο Παναργαδικός ο μεγάλος. Εγώ, να είσαι καλά, ευχαριστούμε. Εγώ ευχαριστώ.